Από τις 15 Οκτωβρίου αναμένεται να ξεκινήσει η διαδικασία υποβολής των αιτήσεων για την επιχορήγηση μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων της Ηπείρου, καθώς την ερχόμενη Πέμπτη αναμένεται η έκδοση από την Ειδική Υπηρεσία Διαχείρισης του Επιχειρησιακού Προγράμματος της Περιφέρειας Ηπείρου της πρόσκλησης ενίσχυση μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων που επλήγησαν από την πανδημία COVID-19 στην περιφέρεια Ηπείρου με συνολική δημόσια δαπάνη 30 εκατομμύρια ευρώ. Πρωταρχικό στόχο τη πρόσκληση είναι η στοχευμένη δημόσια στήριξη, προκειμένου να διασφαλιστεί ότι στην αγορά θα υπάρξει επαρκή ρευστότητα για την αντιμετώπιση των επιπτώσεων τη νόσου COVID-19. Η υποβολή των αιτήσεων θα αρχίσει στι 15 Οκτωβρίου, ενώ μπορούν να ενισχυθούν με τη μορφή επιχορήγηση μικρέ και πολύ μικρέ επιχειρήσει τη περιφέρεια Ηπείρου που επλήγησαν από την πανδημία. Οι βασικέ προποθέσει συμμετοχή των επιχειρήσεων που υποβάλλουν αίτηση είναι μεταξύ άλλων να δραστηριοποιούνται στην περιφέρεια Ηπείρου, να έχουν κάνει έναρξη πριν την 1η Ιανουαρίου του 2019. Να έχουν ως κύριο κωδικό δραστηριότητας ή δραστηριότητα με τα μεγαλύτερα έσοδα έναν από τους επιλέξιμους κάτι της πρόσκλησης, να είναι πολύ μικρή ή μικρή επιχείρηση κατά το 2019, να απασχολούσαν λιγότερο από 50 εργαζόμενους και να λειτουργούν αποκλειστικά με μία από τις ακόλουθες μορφές επιχειρήσεων εταιρικού εμπορικού χαρακτήρα: ανώνυμη εταιρεία, εταιρεία περιορισμένης ευθύνης, ομόρυθμη εταιρεία, ετερόρυθμη εταιρεία, ΙΚΕ, ατομική επιχείρηση, ΝΕΠΑ, κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση του νόμου 4430 του 2016, ως ισχύει, συνεταιρισμός, δικηγορική εταιρεία του άρθρου 49 του νόμου 4194 του 2013, αστική εταιρεία δικαστικών επιμελητών, συμβουλεογραφικές εταιρείες του Προεδρικού Διατάγματος 284 του 1993. Η δημόσια χρηματοδότηση καλύπτει κεφάλαιο κίνησης ίσο με το 50% των εξόδων της επιχείρησης το 2019 με ελάχιστο ποσό επιχορήγησης στα 3.000 ευρώ και μέγιστο το 15.000 ευρώ. Η ημερομηνία έναρξης υποβολής των αιτήσεων είναι η 15η Οκτωβρίου και ώρα 1 το μεσημέρι και η ημερομηνία λήξης των υποβολών στις 4 Νοεμβρίου και ώρα 3 το μεσημέρι. Η αίτηση χρηματοδότησης θα υποβάλλεται ηλεκτρονικά στο πληροφοριακό σύστημα κρατικών ενισχύσεων που παρέχει το Υπουργείο Ανάπτυξης και Επενδύσεων στην διεύθυνση www.ependisis.gr με την ένδειξη ενίσχυση μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων που επλήγησαν από τον COVID-19 στην περιφέρεια Ηπείρου.